σαν γιατρός. Νομίζετε ότι είναι ο βουλευτής μας. Τι να νομίζω. Καλημέρα, γιατρέ μου. Γεια σου, γεια σου. Τι νομίζετε, γιατρέ μου. Μοιάζουμε. Και ρευτιστός ο βουλευτής. Είδατε ομοιότητες. Χωρίς κόσμο σου μπερδεύω. Και μιας που σας γνώρισα, γιατρέ μου, ξέρετε, προχτές έχω να πονώ εδώ πολύ. Και φοβάμαι πάρα πολύ. Αχ, δέκαψε. Δεν μπορώ να εκφέρω έτσι γνώμη. Πρέπει να σας εξετάσω. Δεν εξετάζω το πουλάκι. Έλα, μας απίτσε, σας παρακαλώ. Μάλιστα, γιατρέ μου, κάντε τη δουλειά σας, δεν κοιτάζω εγώ. Τώρα λίγο έτσι να σας δείξω κιόλας. Να εδώ και... Ναι. Κυρία μου! Εγώ μένω έτσι, εσύ τι θέλεις να το πανεγίνεκο. Πανεγίνεκο, εγώ με πιτζαρκίτσα και να μου και επιτέκτης, πώς μου μιλάτε. Εσύ το σπίτι μου συγχαμένη. Τι να κάνουμε τώρα με αυτήν, τι να κάνουμε. Τι σαν να χωριέσαι κύριε Φερέκη, δεν έγινε τίποτα. Τι δεν είναι τίποτα, τι θα της πούμε τώρα. Τι να της πούμε. Ας της πούμε την αλήθεια μια φορά. Δεν πειράζει, δεν θα χαλάσει τη φήμη μας. Εσύ αλήθεια. Εγώ αλήθεια. Τι έσκος ήταν αυτό, τι ρεζιλίκια ήταν αυτά. Μάλλον, μην εξάρτησετε κυρία Τζέννη. Θα σας κατατοπίσω μας από τι. Λοιπόν, είχε φύγει ο κύριος Φερέκης και ήρθαν δύο ενοχλητικοί καλλιτέχνες. Και παίρνω εγώ τάχα στον κύριο Φερέκη που υποτίθεται ότι ήταν στον υπουργό και να σου που πάνω στο τηλεφώνημα μπαίνει ο κύριος Φερέκης. Τι να κάνω εγώ τότε, λέω ότι αυτός δεν είναι ο κύριος Φερέκης και ότι είναι ο αδερφός του γιατρός. Και η καλλιτέχνης άκουσε ο γιατρός, εκπλήθηκε αμέσως. Αυτό το τεραπόδεψε μαντάσου να τα άλλα τα λόγια, γιατί σε μένα δεν περνάνε. Μια φορά είπα και εγώ την αλήθεια και δεν με πιστεύει. Νόστιμο είναι και τούτο. Πολύ νόστιμο είναι και τούτο. Έπρεπε να πείτε με την κατάπτυξη τη μαεστρία που σπάθησε να τα παλώσει. Τι. Ότι τάχα αυτή η κοκοδίτσα πήγε πάλι στο τηλεφώνημα. Και ότι τάχα για να τα παλώσει ότι δεν είναι ο βουλευτής αλλά ο γιατρός. Άκου, και έπρεπε όλο αυτό το παραμύθι εκείνη τη στιγμή. Μάλιστα, στο λεπτό. Και εσείς τι είπατε. Τι να πω, στην αρχή δεν ανάκτησα. Ύστερα όμως έκανα πως το πίστεψα. Αυτόν τον άνθρωπο δεν μπορεί κανείς να τον πολεμήσει ανοιχτά. Γι' αυτό σας λέω ότι μόνο με αυτόν τον τρόπο θα καταφέρουμε να τον διώξουμε λίγο μέσα. Δίκαιο έχετε. Γιατί από ό,τι βλέπω, ο Θεόφρος έχει τέτοια δυναμία ώστε. Δεν μπορείτε να φανταστείτε μέχρι ποιο σημείο τον έχει χορτεύσει. Λοιπόν, εγώ είμαι στη διάθεσή σας. Αν θέλετε, μάλιστα το λέω και σήμερα. Όσο γρηγορότερο, τόσο το καλύτερο. Γιατί έχει εξαντληθεί και το τελευταίο έργο του κομμουνισμού. Ώστε σας κάνει και τον ερθισμένο. Και ανετέστατα μάλιστα. Και δεν είπατε τίποτα στο Θεόφρος, φυσικά. Όχι, και ξέρετε γιατί. Γιατί αν του τα πω εγώ, δεν αποκλείεται όλη αυτή η ιστορία να βγει εις βάρος μου. Φυσικά, γιατί ο Χριστοφόρος είναι διαψεύσει. Και όχι μόνο αυτό, αλλά ένας Θεός ξέρει τι ψέματα μπορεί να βρει για να φορώσει τα νερά. Έχετε δίκιο. Μόνο άμα το πιάσει το Χριστοφόρο, ο Θεόφρος θα το διώξει από εδώ μέσα. Κυρία, ο κύριος είναι ευχαριστημένος. Πώς το κατάλαβες? Όταν χτυπάει έτσι το κουβουλίδρι, αυτό θα πει ότι... Άντε πήγαινε να ανοίξεις. Μάλιστα, κυρία. Λοιπόν, μην ανησυχείτε καθόλου. Μιας και είναι και λίγο ζηλιάρης ο Θεόφιλος, θα δουλευτεί καλά. Καλημέρα, Άγιε. Καλημέρα, Θεόφιλε. Τι κάνεις? Καλά, δόξα. Μα γιατί μόνος, πού είναι η ζωή? Να, είναι λίγο εξουδιάστηκε και έκατσε σπίτι. Πού είσαστε εσείς? Ερχόμαστε από το συνέδριο επαγγελματιών. Αφήστε τα κυρία Τζέννη, απίστευτη επιτυχία. Έβγαλε ένα λόγο ο κύριος Φερέκης μας που χάλασε τον κόσμο. Αποθέωση, αφήστε τα. Ήταν... Παρακαλώ, καθίστε λίγο πρώτα γιατί θα είστε και κουρασμένος. Ναι, είμαι λιγάκι τρωμένος. Ήτανε που λέτε τρεις βουλευτές. Λοιπόν, ήταν που λέτε τρεις βουλευτές. Μίλησαν πρώτα για δύο. Αφήστε κάτι χειροκροτηματάκι. Και αυτά κρύα. Κρύα φυσικά, ώσπου σηκώνεται ο κύριος Φερέκης μας και λέει «Κύριοι, θα σας αποκαλύψω μια μεγάλη αλήθεια. Εμείς οι πολιτικοί είμαστε ψεύτες». Έτσι είπες. Έτσι ακριβώς. Και τι έγινε? Αποθέωση. Αφήστε τα κυριάκια. Πες τα Θεόφιλε, πες τα Χρυσόστομε, μπράβο! Να, έτσι ακριβώς φώναζα. Και ικανοποιηθήκατε εσείς. Βέβαια ικανοποιήθηκα. Να, αυτά θέλω να σου.
να κάνεις τον ειλικρινή. Γιατί κύριοι, τα ψέματα τελείωσαν. Γιατί ο λαός χόρτασε τα ψέματα. Μπούχτισε τα ψέματα. Αηδίασε τα ψέματα. Συχάθηκε τα ψέματα. Μπράβο, μπράβο. Εσείς πάτε κοντά του κύριε Θόδωρο, αλλά τον αφήνω εγώ τον κύριο Φερέκη μας να πει καμιά αλήθεια. Κι εγώ πηγαίνω πουθενά χωρίς το Θοδωράκι. Ευχαριστώ, Θόδωρο. Είμαι σκλαβωμένος. Σιωπάτε καλά. Κατασκλαβωμένος λόγω τιμής. Αυτός ο λόγος ήταν καταπληκτικός. Μα καλά ρε Θεόφιλε, ακόμα και τις λόγους τους γράφει ο κύριος Θοδωρός. Πέραμε, εδώ που πρωθυπουργοί και τους γράφουν άλλοι τους λόγους τους. Έτσι, Πέραμε, τι να κάνει ο βουλευτής, γιατί τον έχει το γραμματέα, για να γράφει. Ο γραμματέας γράφει και ο πολιτικός απαγγέλει, εγώ αυτό ξέρω. Και ο Κοσμάκης χειροκροτεί. Αυτή είναι η δουλειά του κόσμου, κυράγη, να χειροκροτεί και να ψηφίζει. Πώς τα λες έτσι. Λοιπόν, αγαπητοί, να κάνω μια πρόβλεψη. Αυτός ο άνθρωπος μια μέρα θα κυβερνήσει την Ελλάδα. Τώρα με κολακεύετε, κύριε Φερέκη. Έλα. Εδώ κολοτεύω να κυβερνήσω εγώ. Αν δεν ξέρω και σένα, Θεόφιλε, πάντως για τον κύριο Θόδωρο το πιστεύω. Έτσι μια μέρα θα φτάσετε πολύ ψηλά, κύριε Θόδωρο. Και ξέρετε γιατί. Γιατί ξέρετε το εμένα. Ο Ρωμιός ήταν η παραμύθια. Παραδείγματος χάρη ο Πατατιάς. Αλήθεια, τι έγινε με αυτό. Α, το θηρίο, ο φίλος μας. Θηρίο δεν ήταν θηρίο. Αρνάκι τον έκανα ο Θόδωρος. Αρνάκι. Ποιος έκανα. Παπαδιά! Τι είναι το πράγμα σε ψέματα κύριε Θόδωρος και ξέρεις μέσα πάνω μου. Α, δεν μ' αρέσει καθόλου αυτά το Θοδωράκι. Και καλά δεν γυρίστηκε. Έκατες έτσι απλά και της έφαγε. Πού το έχεις το πιστόλι. Για μην μπορεί να το έχει εκεί πέρα. Τι να κάνω κύριε Φερέκη, είχα μαζί μου την άλλη πληροφορία. Πες το εσύ, της ό,τι ο άνθρωπος αποβαίνει αθάνατο. Αυτό λέω κι εγώ. Θα δεχτείτε γιατί είναι ο κόσμος και φωνάζω. Α, Θοδωράκι δεν μ' αρέσει καθόλου αυτά. Για πάλι να δεις, για πάλι. Μάλιστα, έλα εδώ εσύ. Λοιπόν, τι σου είναι αυτός ο άνθρωπος, όσο καλύτερα το γνωρίζεις, τόσο πιο πολύ το συμπαθείς. Είχες δίκιο τελικά. Είδες άλλη φορά να μ' ακούς. Με συγχωρείτε εμένα, έχω μια δουλειά. Είδες λοιπόν να λέγει η Τζέννη. Ναι, βλέπω. Μα γιατί είναι αυτό το κεφάλι σου. Τίποτα. Μα πώς τίποτα, μου φαίνεσαι κάποιος περίοδος. Να, απλά λέω ότι ο άνθρωπος είναι ανταστοιχός. Ειδικά όταν είναι ηλικιωμένος και έχει μια νέα και όμορφη σελίδα. Μα τι είναι αυτά, εσύ περίοδος, τι είναι αυτά που λες. Μια γνώμη μου παρέτρεψε. Μα πώς μια γνώμη, εσύ την πυθία μου παριστάνεις, τι είναι αυτά που λες. Ακαδημαϊκός μιλάω. Α, πώς ακαδημαϊκός, εδώ δεν είναι ούτε ακαδημία ούτε βουλή να λέμε έτσι λόγια στον αέρα. Εδώ είναι σπίτι, υπάρχει σύζυγος, γυναίκα. Να, απλά λέω ότι δεν πρέπει κανείς να έχει τη θεία εμπιστοσύνη στη γυναίκα του. Να τα μας ψήλους πας να μου πάρεις άκη. Όχι, απλά λέω ότι στο κάτω-κάτω η Τζέννη γυναίκα, έχει πολλές αδυναμίες. Της τάψης εσύ. Και ύστερα βλέπεις ο Θόδωρος είναι και συμπαθητικός. Να τα μας τάψεις και τις είπες, έτσι. Φυσικά. Της επέζεις την προσοχή. Άστο. Άκη, σ' αγαπώ, σε τιμώ, είσαι φίλος μου, αλλά τέτοιες κουβέντες δεν τις επιτρέπω. Με συγχωρείς. Δεν σε συγχωρώ καθόλου. Με παρεξήγησες. Δεν σε παρεξήγησα καθόλου. Κατάλαβα πολλά και περισσότερα από αυτό που φαντάζεσαι. Μόνο ένα θα σου πω. Παρατήρησε τι λέει Θοδωράκι. Πώς? Α, δεν το λέει καθόλου το πρώτο. Το λέει κύριο Θόδωρο. Τέλος πάντων, εγώ εδώ μέσα δεν μπορώ να δω. Άμα θες να μάθεις κάτι σοβαρό, έλα μαζί μου. Σοβαρό, τι σοβαρό. Δεν μπορώ να πω περισσότερο. Αν θες να μάθεις, έλα μαζί μου να σου πω. Αν δεν δηλαδή. Εγώ. Τι φωτιές είναι αυτές, τι πάνε. Πού είναι ο Θοδωράκης? Ποιο? Θοδωράκης. Άκη! Άκη. Άκη, σιγά! Εύκολο να στρέχεις. Μόλις. Επιτέλους μόνοι λοιπόν, καλύτερα να τα πούμε και οι δυο μας ήσυχα. Πάλι κύριε Θόδωρε. Να πούμε και το στραβού το δίκιο, κυρία Τζέννη. Εγώ αρχίζω. Μου βάζετε πρώτα τη φωτιά και ύστερα. Εγώ σας έβαλα φωτιά. Πώς δεν μου βάλατε φωτιά. Μου είπατε ότι έχω γοητεία. Πού είναι η γοητεία μου αν δεν γοητεύεστε εσείς, πείτε μου, πού είναι. Μα καλά τι λέτε κύριε Θόδωρο, συμφωνολογείτε. Πώς, προηγουμένως σας κοίταξα κάπως έντονα, κόντεψατε να πέσετε κάτω. Από τότε σας κοιτάζω, ούτε πέφτετε ούτε τίποτα. Καλά, ένα αστείο ήτανε. Αστείο ήταν. Αλλά τι ήταν. Α, τέτοια πράγματα να μην κάνετε μαζί μου, κυρία Τζέννη, γιατί εγώ είμαι στη Ματίας. Ξέρετε τι επιπτώσεις είχε το αστείο που τόσο σαχλά κάνω. Αχ, εμένα με έχει αναστατώσει. Με έχει ζαρίσει, με έχει ξεσηκώσει. Με έχει φέρει σε μια κατάσταση που πια δεν ξέρω τι να κάνω. Σας αγαπώ, κυρία Τζέννη, σας λατρεύω. Αισθάνομαι για σας ένα πάθος. Ένα πάθος.
πάθος για το πιωτό. Έπινε ώσπου μια μέρα τον βρήκανε νεκρό. Και ο κύριε Θόδωρε. Το θείο μου. Θέλεις τίποτα κούλα? Όχι κυρία, αλλά άμα μιλάει ο κύριος Θόδωρος πολύ μου αρέσει να τον ακούω. Πήγες στα φιγουρίνια στη Σουζό? Όχι κυρία, αύριο δεν μου είπατε να τα πάω. Αύριο, μα πού έχεις το μυαλό σου που σου μιλάω? Να τα πάω τώρα. Τώρα αμέσως. Μάλιστα κυρία, θα τα πάω τώρα αμέσως. Τι ορμήνει πυρέτη. Καταλάβατε, καλώς ήρθατε. Λοιπόν, πού είχαμε μείνει? Καλά, να φύγει η πυρέτη. Καλά κάνατε και την διώξατε. Άλλο πάλι τούτο. Πότε πιστεύετε ότι διώχνουν την υπηρέτρια σκοπίμως? Ελάτε τώρα μεταξύ μας. Ωραίο είναι τούτο. Όλο το παρεξηγείτε εσείς. Βάλτε μια ιδέα στο μυαλό σας και από εκεί και πέρα περιμένετε όλα σύμφωνα με αυτούς. Η Ατζένη νομίζω έχει. Και τι να της πω κυρία? Τίποτα, να της τα δώσει και να της πεις την ευχαριστώ πολύ. Μάλιστα κυρία, θα της τα δώσω και θα της πω ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, που λέτε κυρία Ατζένη μου? Ακούστε κύριε Θόδωρο, είμαι πολύ